Είμαστε από Θεσσαλονίκη, από Κρήτη. Από Κρήτη είμαστε. Θα δείτε κάτι συγκλονιστικό. Πες να κρυμωρείς. Συγκλονιστικό. Αυτό. Α, Νικολόμουλος forever. Θα κάνω το του το όνομά σου. Στο στήθος και στο μπούτε. Πέρα λίγο. Σε λέει, λες όλες. Θέλω αυτόγραφο. Και εγώ θέλω αυτόγραφο από το μαύρο. Ας πούμε, όχι εγώ. Όχι εγώ μαύρο. Ου, Γεωργία, ξέρεις. Τραβάω. Βίντεο. Μην συνεχίσεις μόλις τώρα. Βάου, τι είναι ωραία. Η Θεσσαλονίκη με 2 σίγμα. Είδατε. Ναι, ρε. Με Διονύση. Όχι, Αλλά και ένα σίγμα. Θεσσαλονίκη ένα σίγμα. Εγώ τους είπα. Θεσσαλονίκη, έτσι σωστό. Ναι. Σαλόνικα πώς συνεργάζεσαι, ρε. Σαλόνικα πώς συνεργάζεσαι.